Καλησπέρα σε όλους. Επιστρέφουμε λοιπόν στο YouTube μετά από πάρα πολύ καιρό. Η αλήθεια είναι, ήμουνα lazy, εντάξει, δεν μπορώ να κρυφτώ. Από σήμερα λοιπόν θα αρχίσουμε να ανεβάζουμε βίντεο για προγνωστικά της κάθε αγωνιστικής που θα γίνεται και μετά φυσικά, αφού γίνονται αγωνιστικές, θα βλέπουμε τι κάνουν οι ομάδες και θα το σχολιάζουμε. Προγνωστικά θα κάνουμε μόνο για το Big 5 του πρωταθλήματος. Μετά από 18 λοιπόν αγωνιστικές στη Super League, ο Ολυμπιακός βρίσκεται πρώτος, δεύτερη η ΑΕΚ, τρίτος ο Παναθηναϊκός, τέταρτος ο ΠΑΟΚ και πέμπτος ο Άρης. Τη 19η αγωνιστική τη Super League έχουμε δύο ντέρμπι. ΑΕΚ Παναθηναϊκός και Άρης ΠΑΟΚ, δηλαδή έχουμε το ντέρμπι της Αθήνας και το ντέρμπι της Θεσσαλονίκης. Και ο Ολυμπιακός παίζει με τον Ατρόμητο μέσα στο Περιστέρι, που σίγουρα δεν είναι εύκολο μάτς, διότι ξέρουμε ότι ο Ατρόμητος είναι μια καλή ομάδα και άνετα μπορεί να κόψει βαθμούς. Πάμε να ξεκινήσουμε με τον Ολυμπιακό, όπου ουσιαστικά είναι το ρεκτικό πριν ξεκινήσουν τα άλλα δύο σημαντικά ντέρμπι. Ο Ολυμπιακός λοιπόν, ο οποίος έρχεται μετά από ένα ισόπαλο αποτέλεσμα μέσα στο ΆΚΑ με τον Παναθηναϊκό για τα προημιτελικά του Κυπέλλου Ελλάδος, όπου έκανε αρκετές αλλαγές, δηλαδή Έση και Ελγαμπή ξεκουράστηκαν. Οπότε έρχονται στο κυριακάτικο παιχνίδι με τον Ατρόμητο πάρα πολύ ξεκούραστοι, το οποίο συμφέρει και τον Ολυμπιακό ξεκάθαρα. Η αλήθεια είναι ότι ο Ολυμπιακός θεωρώ θα νικήσει και θα νικήσει όχι τόσο εύκολα φυσικά, διότι ξέρουμε ότι ο Ατρόμητος μέσα στο Περιστέρι παλεύει πάρα πολύ. Έχει αρκετούς νέους παίκτες ο Ατρόμητος και πρέπει να συγχαίρουμε τον Παύλο Γκαρσία γι' αυτό, διότι πιστεύει πάρα πολύ στους Έλληνες ποδοσφαιριστές και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ο Ολυμπιακός πιστεύω θα νικήσει. Περιμένουμε να δούμε κανονικά μια εντεκάδα με Κάρμο βασικό. Μπορεί να δούμε και Μπιανκόν, θεωρώ, center back βασικό, ο οποίος έχει δείξει πάρα πολύ καλό πρόσωπο. Μπιανκόν, μόνο κέρδος μπορεί να φέρει αυτό στον Ολυμπιακό. Για να μην μακρηγορούμε για τον Ολυμπιακό, πιστεύω θα νικήσει και δεν νομίζω να γκελάρει ο Ολυμπιακός μέσα στο Περιστέρι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το ντέρμπι της Θεσσαλονίκης. Άρης ΠΑΟΚ. Ένα ντέρμπι για το οποίο όλη η Θεσσαλονίκη ζει γι' αυτό. Η αλήθεια είναι ότι ο Άρης μετά τη φυγή του Μάτζιου δεν είναι ίδια ομάδα. Ο Ζουνίδης δεν έχει εντυπωσιάσει καθόλου, η αλήθεια είναι, και δεν έχει κάνει και μια καλή απόδοση ομάδα κιόλας. Δηλαδή, μέσα στον Αστέρα από 0-2 κατάφερε να χάσει 3-2 ο Άρης, που εντάξει, δηλαδή είναι τρελό. Μόνο αυτός μπορεί να το κάνει βέβαια. Αν και από την αρχή πίστευα ότι ο Ζουνίδης δεν θα πιάσει τον Άρη. Σίγουρα όμως ο Άρης όταν παίζει με τον ΠΑΟΚ έχει άλλο πρόσωπο, πάλι περισσότερο, δηλαδή δίνει το 200% από τις δυνάμεις του ώστε να νικήσει αυτό το παιχνίδι. Είναι ένα ντέρμπι Θεσσαλονίκης και είναι λογικό. Στην αντίπερα όχθη έχουμε τον ΠΑΟΚ, ο οποίος βρίσκεται σε μια άθλια κατάσταση κατά ψέματα. Ο ΠΑΟΚ πραγματικά στο παιχνίδι του δεν έχει αρχή, μέση και τέλος. Είναι ένα τεράστιο θέμα για τον ΠΑΟΚ αυτό. Προσπαθεί να βρει λύσεις στο Λουτσέσκου, ο οποίος δεν θα βρίσκεται στον πάγκο της ομάδας του και δικαίως δεν θα βρίσκεται στον πάγκο της ομάδας του με αυτά τα καρογκιουζιλίκια που έκανε στην ΟΠΑΠ Αρένα. Όμως το θέμα δεν είναι αυτό. Δηλαδή, ο ΠΑΟΚ έχει θέμα στο center back πάρα πολύ, που ο Μωρόν πιστεύω θα το εκμεταλλευτεί σίγουρα αυτό. Δεν έχει 6 και δεν νομίζω να δούμε το νέο μεταγραφικό απόκτημα του ΠΑΟΚ βασικό με τον Άρη. Πάρα πολύ δύσκολα. Η αλήθεια είναι ότι εγώ θα πήγαινα σε ένα ισόπαλο αποτέλεσμα. Θεωρώ ότι θα δούμε χ ή θα κλείσει το μάτς προς τον Άρη λόγω έδρας. Θεωρώ ότι άσο χ είναι το αποτέλεσμα που θα δούμε στο ντέρμπι της Θεσσαλονίκης. Δεν δίνω πιθανότητες να νικήσει ο ΠΑΟΚ, δεν βρίσκεται σε καθόλου καλή κατάσταση. Πάμε και στο τελευταίο μάτς της 19ης αγωνιστικής, όπου ο Παναθηναϊκός αντιμετωπίζει την ΑΕΚ στο ΆΚΑ. Οι πράσινοι από τότε που έχει αναλάβει ο Ρούι Βιτόρια είναι πολύ καλύτεροι, παίζουν καλύτερο ποδόσφαιρο, αλλά σίγουρα χρειάζεται και άλλο χρόνο προσαρμογής ο Βιτόρια, διότι δεν μπορούμε να καταλάβουμε κι εμείς με 2 μήνες δουλειάς αν όντως θα μπορέσει να αλλάξει πράγματα στον Παναθηναϊκό. Από την άλλη, η ΑΕΚ, η οποία πήρε μια σημαντική πρόκριση στα ημιτελικά του Κυπέλλου Ελλάδος μέσα στη Τούμπα, νίκησε πολύ εύκολα την Καλιθέα. Πιστεύω ότι είναι ένα παιχνίδι που θα κρυφτεί πάρα πολύ στη λεπτομέρεια, όπου όποιος δεν είναι συγκεντρωμένος θα τιμωρηθεί. Η αλήθεια είναι ότι η ΑΕΚ πονάει πάρα πολύ στα μπακ της και έχω μια υποψία ότι θα χτυπήσει και ο Παναθηναϊκός με Τζούρισιτς και Τετέ. Αλλά όμως η ΑΕΚ είναι τρομερή και αυτή μπροστά, μεσοπιθετικά είναι πάρα πολύ καλή ομάδα και πραγματικά θέλω να δω ποιος θα κυριαρχεί στο κέντρο, διότι και ο Παναθηναϊκός αλλά και η ΑΕΚ έχουν ένα πάρα πολύ καλό κέντρο. Τώρα, ποιος θα κερδίσει το κυριακάτικο ντέρμπι της Αθήνας? Εγώ θα πάω με το ισόπαλο αποτέλεσμα. Δεν νομίζω ότι θα έχουμε νικητή στο ντέρμπι της Αθήνας για τη 19η αγωνιστική. Πείτε μου λοιπόν και στα σχόλια τι πιστεύετε ότι θα γίνει τη 19η αγωνιστική και μην ξεχάσεις να κάνεις και ένα like και ένα subscribe στο βίντεο.